Για έναν κόσμο με χαρά, έναν κόσμο τα παιδιά θα ζουνε κανονικά. Δεν θα τα μαζεύουμε από τα στενά, ξαπλωμένα στις γωνίες. Έκρα από ναρκωτικά, κάθε παιδί θα νιώθει τους πάντες για γονείς. Και όλοι θα έχουν ευθύνη για το πώς εσύ ζεις. Θα υπάρχει παιδεία σε αυτή την κοινωνία, η οποία θα παράγεται μέσα από τη σχολεία. Θα βλέπεις τον διπλανό σου σαν να είναι ο εαυτός σου, δεν θα αποκαλείται ούτε φίλος ούτε εχθρός. Τα γνωστά που τα παράγουμε είναι συλλογικά, θα διανέμονται ισόποσα σε κάθε γειτονιά. Όλοι θα έχουμε το ίδιο δικαίωμα στη ζωή. Όλοι μαζί θα παλεύουμε να γίνει καλύτερη. Αγάπη, ενότητα και ειρήνη θα επικρατεί. Έτσι του μίσου της στοιχείας δεν θα υφίσταται μορφή. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα. Κάθε εργοστάσιο θα ανήκει σε εμάς και θα το αγαπάμε γιατί είναι η δουλειά μας. Θα δουλεύουμε για εμάς, όχι για τα αφεντικά μας. Ένα κόσμο που θα φτιάξουμε μετά ιδανικά μας. Κάθε μέρα θα δουλεύουμε για όσο μπορούμε και θα αμοιβόμαστε με όσα μας αρκούν. Αναλογικά στο καθένα διαμοιρασμό των αγαθών θα υπάρχουν συμφέροντα πλουσίων και φτωχών. Τεμπελάκος άμα είσαι και θες να καλοπερνάς. Πρόσεχε γιατί το κεφάλι σου θα φάσει. Εκκλησίες δεν θα υπάρχουν για να προσκυνάμε. Θεός μας θα νηφίσει και αυτή θα αγαπάμε. Από αυτή γεννηθήκαμε και πάνω τους πατάμε. Στο τέλος της ζωής μας εκεί πάντα γυρνάμε. Ο άνθρωπος θα ζει σε αρμονία με τη γη και θα ψάχνει τρόπους για να την εκμεταλλευτεί. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα. Σύνορα δεν θα υπάρχουν για να μας χωρίζουν, έτσι δεν θα μπορούν να μας φυλακίζουν. Στρατός δεν θα υπάρχει ούτε όπλα ούτε βία, γιατί σε αυτή την κοινωνία αγγίζουμε την ουτοπία. Οπότε τα προβλήματα στα πίσω να ζήσουν και έλα ένα κόσμο καλύτερο να διεκδικήσουμε. Ένα κόσμο με ισότητα, ένα κόσμο με δικαιοσύνη, ένα κόσμο αλληλεγγύης. Ένα κόσμο που θα μείνει η ιστορία πάντα γράφεται από τον νικητή. Γι' αυτό να κερδίσουμε τη μάχη αυτή. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα. Καμένες λέξεις λόγια είναι όλα αυτά. Καθόμαι και τα λέω και σπακούν πραγματικά. Όσο μελάνι και χαρτί ακόμα παχαμένα, μέχρι να καταλάβουμε πως είμαστε όλοι ένα.